πόσα λιμάνια πήγαν κρουαζιερόπλοια. Γι' αυτό μπορεί ένα κρουαζιερόπλοιο να το πέρασαμε 2-3 φορές, γιατί ακούμπησε τρένα. Αυτό είναι πιο λογική εξήγηση. Γιατί το 3.000-3.500 διαθέτηκαν κρουαζιερόπλοια. Ένα κρουαζιερόπλοιο δεν πιάνει μόνο, για παράδειγμα, στην Ία. Αμαρτία είναι, αφού ήρθε μέχρι τη Σαντορίνη, δεν θα πάει και πιο δίπλα. Στο Αιγαίο πήγε. Λοιπόν, πρώτον, συμφωνώ από την οπτική που τα έθεσε ο εξαιρετικός κύριος συνάδελφος με όλα αυτά τα οποία είπε. Θέλω όμως να δούμε το θέμα από μια τελείως άλλη σκοπιά. Πρώτον, μερικά στοιχεία. Πρώτον, πριν ξεκινήσει η κρίση, στη χώρα μας υπήρχαν 1 εκατομμύριο επιχειρήσεις, από τις οποίες οι 950.000 απασχολούσαν μεταξύ 0 έως 9 εργαζόμενους. Συνεπώς, η εικόνα του εργοδότη, που είναι ένας κύριος παχουλός σε μια μεγάλη πολυθρόνα με ένα πουρο, δεν ισχύει για το 95% των ελληνικών επιχειρήσεων. Αυτές οι επιχειρήσεις δεν δίνουν χαμηλούς, απάνθρωπους, δεν προβληματίζομαι να πω αυτή τη λέξη, μισθούς στους εργαζόμενους τους. Το δίνουν γιατί αλλιώς θα τους απασχολήσουν μαύρους ή θα τους κάνουν μια σύμβαση, το οποίο συμβαίνει, ή θα τους κάνουν μια σύμβαση, όπως άκουσα σε μια άλλη εκπομπή, δεν το φανταζόμουν ότι γίνεται, αλλά το άκουσα και γι' αυτό το επαναλαμβάνω, ότι κάνει μια σύμβαση με ένα αλφα νούμερο, αλλά ο εργοδότης με την πίεση παίρνει πίσω μαύρα τα λεφτά από τον εργαζόμενο, ώστε έτσι, και αυτό έχει ακόμα μεγαλύτερη. Βεβαίως, αυτό γίνεται. Το συνδέω λιγάκι με το σωστό στοιχείο που μας ανέφερε ο κ. συνάδελφος για το ότι η μη καταβολή δώρου Πάσχα συνιστά ποινικό αδίκημα και μάλιστα αυτόφορο. Και διερωτώ με, είμαστε βέβαιοι ότι όλοι οι εργοδότες σήμερα έχουν, όταν είναι η χειρότερη χρονιά τα τελευταία 10 χρόνια, έχουν να πληρώσουν δώρο Πάσχα? Ίσως δεν έχουν πληρώσει μισθούς επί πολλούς μήνες. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν το οποίο θέλω να πω είναι ότι πρέπει οι λύσεις να είναι μια λύση για την ελληνική οικονομία. Θυμάμαι παλιά κάποτε είχα ασχοληθεί με τα ταχυδρομεία, εκπροσωπούσα τα ολλανδικά ταχυδρομεία που ήθελαν να αγοράσουν τα ΕΛΤΑ και ήταν το γεγονός ότι η Ελλάδα έχει πάρα πολλά νησιά, σημαίνει ένα πολύ αυξημένο κόστος στα γράμματα λόγω του κόστους μεταφοράς στα νησιά. Πρέπει λοιπόν η κάθε λύση να λαμβάνει υπόψη της την χώρα και στην οποία βρίσκεται. Και γι' αυτό οι λύσεις που επιβάλλονται από οργανισμούς όπως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πολλές φορές είναι λάθος, διότι δεν λαμβάνουν υπόψη τους τα στοιχεία της συγκεκριμένης χώρας στην οποία καλείται να εφαρμοστεί ένα μέτρο. Αυτό λοιπόν το οποίο θέλω να πω είναι προφανέστατα οποιοσδήποτε άνθρωπος είναι υπέρ της αύξησης των μισθών. Γνωρίζουμε το τρομακτικό ανθρωπιστικό πρόβλημα που υπάρχει στη χώρα μας. Από την άλλη πλευρά έχουμε πολύ μικρές επιχειρήσεις οι οποίες είναι στο όριο να κλείσουν. Έχουμε επιχειρήσεις οι οποίες δεν έχουν πρόσβαση στη χρηματοδότηση, ένα διότι οι τράπεζες δεν δίνουν δάνεια και δεύτερον διότι όταν δίνουν είναι πάρα πολύ ακριβά. Έχουμε τρομακτικά υψηλό κόστος παραγωγής ενέργειας και έχουμε και έναν ρατσισμό στις ελληνικές επιχειρήσεις, όπου τώρα με όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει καλούνται να προπληρώσουν για να μπορέσουν να πάρουν ένα εμπόρευμα. Όλη αυτή λοιπόν η επίθεση στις ελληνικές επιχειρήσεις, που επαναλαμβάνω δεν είναι του κυρίου με το μεγάλο πουρο, είναι νορμάλ ανθρώπων ας πούμε, μπορεί να οδηγήσει στο αντίθετο αποτέλεσμα, δηλαδή μπορεί να έχουμε ακόμα μεγαλύτερη ενέργεια. Και τελειώνω λέγοντας, να το θυμόμαστε πάντα, ότι η χώρα μας μαζί με την Ισπανία και την Νότια Αφρική τα τελευταία 5 χρόνια είναι οι παγκόσμιοι πρωταθλητές της ανεργίας. Δηλαδή το ζήτημα το να βρεθεί μια λύση για να υπάρξει απασχόληση, που η μόνη λύση που μπορεί να υπάρχει είναι να γίνουν πιο ελαστικά τα πλαίσια. Δεν λέω να δίνουμε μικρότερους μισθούς, λέω οι φορολογίες να είναι πιο λογικές, λέω το κόστος της ενέργειας να πέσει, λέω να μην γίνεται αυτός ο πόλεμος στις ελληνικές επιχειρήσεις, ώστε να μπορέσουν οι ελληνικές επιχειρήσεις να αναπτυχθούν, να προσλάβουν κόσμο για να μειωθεί η ανεργία. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και η ανεργία, όπως είπε κάποιος από τους καλεσμένους σε μια άλλη εκπομπή, δεν θα μειωθεί εάν έρθουν 10 μεγάλες επιχειρήσεις, αν έρθει, ξέρω εγώ, κάποιος και πάρει τον Όλπ που λένε οι Κινέζοι ή κάποιος άλλος. Αυτοί μπορεί να απασχολήσουν 2.000 άτομα, 10.000 άτομα. Το θέμα είναι το κλίμα, ώστε ο κύριος συνάδελφος να πάρει 2 ακόμα δικηγόρους στο γραφείο του, ο ένας δημοσιογράφος να πάρει έναν βοηθό, εγώ να πάρω κι εγώ μια ακόμα γραμματέα και το καθεξής. Έτσι θα μειωθεί η ανεργία. Ουσιαστικά δηλαδή λέτε χαμηλότερη φορολογία, έτσι, και διευκολύνσει τις επιβαρύνσεις των επιχειρήσεων. Λέω να δούμε το πλαίσιο όλο και να βοηθήσουμε την ελληνική επιχείρηση, όχι βάζοντας ποινικά
συνέχεια, ας πούμε, τον Έλληνα επιχειρηματία να φανταζόμαστε ότι αυτός πάντα θα έχει λεφτά να πληρώσει και φόρους, να πληρώσει και εισφορές, να πληρώσει και παραπάνω εργαζομένους, να πληρώσει και παραπάνω μισθούς. Όλα αυτά κάπου πρέπει να εστιάσουμε και να πούμε για παράδειγμα ότι θέλουμε ως κράτος να πληρώνουμε υψηλότερους μισθούς, αλλά τα λεφτά που θα πληρώσουμε υψηλότερους μισθούς κάπου πρέπει η επιχείρηση να τα βγάλει από κάπου αλλού. Επειδή κάνετε ένα σχόλιο προηγουμένως για την επισήμανση ότι είναι αυτόφορο και ποινικό αδίκημα, αν δεν πει καταβληθεί το δώρο, φαντάζομαι ότι ελάχιστοι από τους εργαζόμενους που δουλεύουν σε κάποια επιχείρηση θα πάνε να καταγγείλουν τον. Δεν το ξέρω αυτό, αλλά ο νόμος πρέπει να τηρείται. Έτσι. Ο νόμος πρέπει να τηρείται. Ακούστε με λίγο, αν του πει, ξέρω εγώ, θα σε πληρώσω, θα σου δώσω το δώρο σε μια εβδομάδα ή σε 2 μέρες κτλ. Γιατί αν πάει στο δικαστήριο, αν πάει και καταγγείλει ότι δεν πήρε, μετά από κάνα μήνα θα πάρει την απολύση. Θα είναι άκυρη η απόλυση και ο κύριος θα προσληφθεί και θα ακυρώσει την απόλυση. Θα βρεθεί τρόπος. Εγώ θα έχω δουλειά τότε. Δεν θα έχετε δουλειά εσείς. Πάντως είναι πολύ ενδιαφέρουσα όλη αυτή. Δεν έχω καμία αντίρρηση μαζί. Η αποκατάστασή του προέχει, για να είμαστε και μια ευρωπαϊκή χώρα, από εκεί και πέρα, το γνωρίζετε πολύ καλά, είστε και δύο εγκριτονομικοί, υπάρχουν τρόποι συνεννόησης και ρύθμισης ορισμένων θεμάτων. Στάση για αυτό το θέμα με το προηγούμενο θέμα. Δηλαδή, θα συνδέσω την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας που ακύρωσε έναν νόμο. Θα θυμίσω, όλοι το θυμάμαστε, πριν από λίγες εβδομάδες το Συμβούλιο Επικρατείας ακύρωσε και το πλάνο ανάπτυξης του Αστέρα της Βουλιαγμένης με αποτέλεσμα να ματαιωθεί και αυτή η ιδιωτικοποίηση. Όχι ακόμα. Είμαστε σε κατάσταση αναμονής. Θα πρέπει να είναι πολύ λιγότερα τα τετραγωνικά που θα χτιστούν. Άρα οι επενδυτές λένε: εμείς αντί να σας δώσουμε 400, θα σας δώσουμε 150. Και πρόκειται, άμα κάποιος βάλει την υπογραφή του να πουληθεί ο Αστέρας Βουλιαγμένης για 150 εκατομμύρια, θα σας κάνουν τραπέζι όπου θέλετε. Λοιπόν, και θα πω ότι η εκτελεστική εξουσία δεν συζητάει με την νομοθετική εξουσία σε επίπεδο νομοπαρασκευαστικό. Θα πρέπει λοιπόν το Συμβούλιο Επικρατείας είναι ένα εξαιρετικής ποιότητας δικαστήριο. Θα πρέπει όταν κάποιος υπουργός θέλει να κάνει ένα νόμο να φωνάζει και κάποιον από το Συμβούλιο Επικρατείας να τον επεξεργάζεται, ώστε να έχει πάρει από πριν την οποιαδήποτε παρατήρηση, να μην περνάει ο νόμος και μετά από 2 χρόνια. Περνάει και από την Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής. Περνάει, αλλά ξέρετε, εγώ νομίζω ότι πράγματι και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής είναι και αυτή πάρα πολύ επιστημονική υπηρεσία, είναι πάρα πολύ εξαιρετική. Αλλά νομίζω ότι καλό είναι από πριν να βάζουμε στο παιχνίδι και το Συμβούλιο της Επικρατείας, ώστε να μην έχουμε τόσο υψηλό ποσοστό νόμων οι οποίοι να ακυρώνονται. Διότι αυτά οι συνέπειες είναι πολύ αρνητικές. Πάμε τώρα σε αυτό, γιατί συνέδεσα την ανάγκη συνεννόησης μεταξύ της εκτελεστικής και της δικαστικής εξουσίας με το ταξίδι του Υπουργού και των υπολείπων αξιωματούχων στην Ρωσία. Όπως ξέρετε, ο διαγωνισμός για την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΠΑ είχε έναν μόνο ενδιαφερόμενο παιδί, την Gazprom. Και όπως είπατε, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανταγωνισμού είπε: παιδιά, στην Gazprom δεν μπορείτε να πουλήσετε. Εάν είχε γίνει μια συνεννόηση μεταξύ της ελληνικής κυβερνήσεως και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Επιτροπής Ανταγωνισμού από πριν, ενδεχομένως θα μπορούσε, λέω ένα παράδειγμα, στο σχήμα της Gazprom να είχε μπει και κάποιος άλλος και αυτό το σχήμα να ήταν αποδεκτό από την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Δηλαδή, καλό θα μιλήσουμε γιατί θα είναι και ο προμηθευτής και ο πολιτής. Παράκληση, γιατί θέλω να τελειώνω. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν με την Ρωσία έχουμε το θέμα της μείωσης της τιμής φυσικού αερίου και πολύ σωστά επισημάνατε ότι εδώ δεν τίθεται θέμα να μας κάνουν μια έκπτωση και να αισθανόμαστε χαρούμενοι που μας κάνουν μια έκπτωση. Εδώ τίθεται θέμα να αποκατασταθεί η δικαιοσύνη και να μην πληρώνουμε εμείς το ακριβότερο φυσικό αέριο. Δηλαδή αυτός είναι ο στόχος. Έτσι. Και μετά έχουμε τους διαφόρους αγωγούς. Ξέρετε ότι ο κ. Λαφαζάνης πήγε και στο Αζερβαϊτζάν για να κάνει κάποιες διαπραγματεύσεις σχετικά με τον αγωγό που ξεκινάει από εκεί. Και είναι ένα πάρα πολύ, το θέμα των αγώνων είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κύριε Παρασκευά, δώστε μας κάτι θέλετε να πείτε. Θέλω να πω, συμφωνώ πολύ με αυτά που είπε ο κύριος Φίλης και θα χρησιμοποιήσω την έκφραση που χρησιμοποιήθηκε πριν για τον ρόλο που θέλει να παίξει η Αμερική μεταξύ της Ελλάδος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που μεταφράστηκε ως ο έντιμος διαμεσολαβητής. Έτσι είναι ο honest broker που λένε. Εμείς εδώ πέρα, λόγω των ειδικών σχέσεων που έχουμε με τη Ρωσία, εφόσον έχουμε άριστες σχέσεις και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μπορούμε να παίξουμε αυτόν ακριβώς τον ρόλο που χρησιμοποιήθηκε να παίξει η Αμερική στις σχέσεις τις δικές μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή να είμαστε ο honest broker, ο έντιμος διαμεσολαβητής μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ρωσίας. Διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα χάσμα, υπάρχουν κυρώσεις, υπάρχουν εμπάργκο και το καθεξής. Και σε αυτό και η προσωπικότητα του Έλληνα Πρωθυπουργού είναι πολύ ταιριαστή για να παίξει αυτόν τον ρόλο, εφόσον έχουμε εξαιρετικές σχέσεις και με τις δύο πλευρές. Λοιπόν,